Κοντά μας ο πρόεδρος της ΕΑΣΑ ΣΕΓΑΣ Περιφέρειας Πελοποννήσου και του Γυμναστικού Συλλόγου Αργαδίας, κύριος Κώστας Βινατσέλας. Καλησπέρα, καλό απόγευμα μάλλον. Σε εξέλιξη το φεστιβάλ ρήψεων που πλέον τίνει να γίνει θεσμός στη Τρίπολη. Ένα σχόλιο για τους αγώνες, για την πορεία της οργάνωσης. Το φεστιβάλ ρήψεων είναι όντως θεσμός για την πόλη μας. Είναι μια πολύ σοβαρή διοργάνωση στις ρήψεις που γίνεται κάθε χρόνο και ο κύριος στόχος της είναι να δώσει την ευκαιρία στους καλύτερους αθλητές Έλληνες αλλά και σε πολλούς και σε άλλους αθλητές. Έχουμε πολλούς πρωταθλητές από την Κύπρο που σημειώνουν πολύ αξιόλογες επιδόσεις να κάνουν ένα καλό πέρασμα ενώπιση των μελλοντικών αγωνιστικών τους υποχρεώσεων. Οι αγώνες αυτοί πάντα είναι σε υψηλό επίπεδο. Στη σφυροβολία τώρα, για παράδειγμα, μετέχουν οι καλύτεροι αθλητές. Και παράλληλα με τους αγώνες αυτούς, επειδή ο στόχος της ΕΑΣ πρέπει να είναι πάντα η ανάπτυξη και το να προσελκύσουμε παιδιά στον αθλητισμό, έχουμε βάλει και το πρωτάθλημα των Παμπέδων Β' του νομού μας, έτσι ώστε να έρθουν αρκετοί μικροί αθλητές στο στάδιο και να δουν από κοντά αυτούς τους αθλητές των ρήψεων. Υπάρχουν αρκετές συμμετοχές στο φεστιβάλ από νεαρά παιδιά ή από σωματεία της Αργαδίας εκτός του Κουσουά. Οι αγώνες αυτοί όσον αφορά το φεστιβάλ είναι αποκλειστικά και μόνο για ρήψεις. Ο Γυμναστικός Σύλλογος Αργαδίας έχει παράδοση στις ρήψεις και σήμερα σημειώθηκαν από πολλούς νεαρούς αθλητές του Γυμναστικού Σύλλογου Αργαδίας καλές επιδόσεις. Η συμμετοχή είναι μεγάλη. Στους άντρες και στις γυναίκες μπορεί κάποια αγωνίσματα να μην είναι γεμάτα, αλλά έχουν έρθει οι καλύτεροι, κάποιοι από τους καλύτερους. Οι αγώνες αυτοί, κάθε χρόνο θα προσπαθούμε από εδώ και πέρα να τους κάνουμε όλο και καλύτερους. Έχουν μπει πολλοί αγώνες στο καλεντάρι του ΣΕΓΑΣ και για οικονομικούς λόγους οι αθλητές από μακριά αποφεύγουν να μετακινηθούν σε μεγάλες αποστάσεις. Παρ' όλα αυτά, θα κοιτάξουμε να φέρνουμε πάντα τους καλύτερους αθλητές στις ρήψεις και όσο το δυνατόν να κάνουμε ένα πιο δυνατό πρόγραμμα με μια ημερίδα ακόμα καλύτερη για τους αθλητές της Πελοποννήσου και με άλλα αγωνίσματα εκτός ρήψεων. Στο φεστιβάλ συνολικά οι συμμετοχές ήταν γύρω στους 170-180 αθλητές περίπου. Στους Παπέδες και στις Πακορασίδες ήταν πάνω από 60-70 παιδάκια. Σήμερα μόνο. Σε μια μέρα γίνεται το φεστιβάλ και θα σημειωθούν και πολύ καλές επιδόσεις όπως θα δείτε μετά. Ευχαριστώ.